Πάμε και στην Καστοριά τώρα, κυρίες και κύριοι, να δούμε κάποια θέματα τα οποία βρίσκονται στο επίκεντρο της ειδησιογραφίας. Θα καλησπέρισουμε στο κεντρικό δελτίο του ΓΟΕΣ τον Δημήτρη Σαββόπουλο, τον Αντιπεριφερειακή Καστοριάς. Καλησπέρα σας, κύριε Σαββόπουλε. Καλησπέρα, κύριε Βακρετζά, καλησπέρα και στους τηλεθεατές. Να είστε καλά. Στείλατε μια επιστολή, κύριε Αντιπεριφερειάρχα, όσον αφορά για τις ζημές στα φασόλια της Περιφερειακής Ενότητας Καστοριάς προς τον Υπουργό Αγροτικής Ανάπτυξης, τον κύριο Σπύλο Λιβανό, και στον πρόεδρο του ΕΛΓΑ, τον κύριο Ανδρέα Λικουρέτζο, με κοινοποίηση παράλληλα και στους προϊσταμένους εδώ και στους βουλευτές της Δυτικής Μακεδονίας. Ποια είναι η εικόνα που αντιμετωπίζουν η παραγωγή της Καστοριάς με τις ζημιές, κύριε Αντιπεριφερειάρχα? Όπως είπατε, από 22 Ιουνίου μέχρι και 31, ένα δεκαήμερο, είχαμε πολύ υψηλές θερμοκρασίες καταγεγραμμένες σε όλη την περιφερειακή ενότητα Καστοριάς, θερμοκρασίες άνω των 35 βαθμών, με μέγιστη 39,4 σε ένα μετεωρολογικό που καταγράφηκε στο Τυχιό, 38,8 στο Καλοχώρι, θερμοκρασίες οι οποίες δημιουργούν σοβαρό πρόβλημα. Και επειδή ήταν επί ένα συνεχόμενο δεκαήμερο, βλέπουμε σε ένα πάρα πολύ μεγάλο ποσοστό των καλλιεργειών, κυρίως τις πρώιμες καλλιέργειες, μιλάμε για, με τα σημερινά δεδομένα, μια πάρα πολύ μεγάλη ζημία. Το αίτημα, όπως είχε συμβεί, κύριε Βακρατζάκη, παλαιότερα, το 2012, είχαμε μια περίπτωση, όπου παρόλο που ο μετεωρολογικός δεν κατέγραψε το 40 που απαιτείται από τον κανονισμό του ΕΛΓΑ, πιστεύω ότι είναι ένα άλλο θέμα το οποίο θα συζητήσουμε όσον αφορά τον εξυγχρονισμό και την επαναδιατύπωση του κανονισμού. Δηλαδή, οι 10 μέρες, αν έχουμε θερμοκρασίες 39,8, δεν σου επιτρέπουν να κάνεις αναγγελία. Η μία μέρα, η μία ώρα, αν καταγραφεί για 40 βαθμούς, σου επιτρέπει. Το 2012, λοιπόν, είχε δοθεί η δυνατότητα από τη διοίκηση του ΕΛΓΑ για την κατεξαίρεση αναγγελία ζημίας. Κάτι τέτοιο ζητούμε να γίνει και τώρα, σε αυτή τη χρονική περίοδο, για την χρονιά, για την καλλιέργεια του φασουλιού, η οποία αριθμεί περίπου 15.000 στρέμματα. Είναι μια πολύ μεγάλη έτσι καλλιέργεια. Είναι μια δυναμική καλλιέργεια για την Καστοριά, που αποτελεί πολλές ώρες ανθρώπινης εργασίας και φέρνει και ένα σημαντικό εισόδημα στους παραγωγούς, μάλιστα. Άλλες οικογένειες και δίνει πάρα πολλά μεροκάματα. Καταλαβαίνετε ότι είναι ένα δίκαιο αίτημα. Αύριο έρχεται ο αντιπρόεδρος στην Κοζάνη του ΕΛΓΑ, ο κύριος Δούκας, όπου ένα από τα θέματα που θα συζητήσει είναι και αυτό. Ξέρουμε ότι, επαναλαμβάνω, υπάρχει δυνατότητα της αναγγελίας της ζημίας, υπάρχει προηγούμενο έτσι ιστορικό, και θεωρώ είναι και πιο δίκαιο, γιατί η άλλη επιλογή μετά από πλευράς του ΕΛΓΑ είναι να καταγραφεί ως ψέα, όπου θα υπάρχει μια οριζόντια αποζημίωση για όλους τους φασουλοπαραγωγούς, αλλά μετά από 2 χρόνια. Ενώ εδώ τώρα ουσιαστικά... Εσείς ζητάτε να είναι άμεσες οι ενέργειες που να γίνουν για να αποζημιωθούν. Αλλά θα γίνει και ατομική εκτίμηση, κύριε Βακρατζά. Είναι πολύ σημαντικό, γιατί κάποιες καλλιέργειες, πιθανόν οι όψιμες, αυτές που σπάρθηκαν αργά, να μην έχουν τόσο μεγάλη ζημία όσο οι πρώιμες που ανέφερα. Και οι πρώιμες είναι το μεγαλύτερο ποσοστό των καλλιεργειών. Είναι δίκαιο το αίτημα, το αναφέρουμε. Πιστεύουμε ότι θα ανταποκριθεί τόσο το Υπουργείο όσο και η διοίκηση του ΕΛΓΑ. Και πιστεύω ότι αύριο θα έχουμε έτσι, και με την πρώτη συνάντηση που θα γίνει με τον αντιπρόεδρο του ΕΛΓΑ, να έχουμε κάποια περαιτέρω ενημέρωση σχετικά με την πορεία του αιτήματος. Μάλιστα, για να αποζημιωθούν άμεσα οι παραγωγοί, γιατί όλη την προηγούμενη περίοδο είδαμε ότι είχαμε πολλές καταστροφές και σε άλλες καλλιέργειες, κύριε Αντιπεριφερειάρχα. Μια δύσκολη χρονιά που βλέπουμε να εξελίσσεται οφείλεται κυρίως στην κλιματική αλλαγή, αυτή τη γνωστή κλιματική αλλαγή που συμβαίνει και στην Μακεδονία. Είχαμε το θέμα του παγετού στην καλλιέργεια των μήλων. Ευτυχώς μέχρι τώρα δεν έχουμε πολύ μεγάλης και εκτεταμένης ζημίας χαλαζοπτώσης, αλλά τώρα βλέπουμε ότι ο καύσωνας σε μια καλλιέργεια η οποία αριθμεί γύρω σε 15.000 στρέμματα μας δημιουργεί ένα πολύ σοβαρό πρόβλημα, και πιστεύω ότι θα πρέπει οπωσδήποτε να βρεθεί μια λύση για να αποκαταστήσει τη ζημία των παραγωγών της καλλιέργειας του φασουλιού. Μάλιστα. Τώρα, κύριε, θα περιμένουμε τις εξελίξεις και τι απαντήσεις θα πάρετε από τους υπουργούς όσον αφορά το αίτημα αυτό. Να έρθω λίγο τώρα. Είχατε μία συνάντηση σήμερα, κύριε Αντιπεριφερειάρχα, με την Ένωση Συνοριοφυλάκων Καστοριάς. Τέθηκαν πολλά ζητήματα που απασχολούν το Σωματείο και ειδικά ζήτησαν και τη συνδρομή της Περιφερειακής Ενότητας σε πολλά ζητήματα. Για πείτε μας λίγο, υπάρχει κάποιος προβληματισμός? Τι σας ζήτησαν οι συνοριοφύλακες, κύριε Αντιπεριφερειάρχα? Συζητήσαμε όλα τα προβλήματα τα οποία υπάρχουν όσον αφορά, ξέρω εγώ, το κλαμπ, λειτουργία τους, το βασικότερο και με αυτό που ξεκινήσαμε. Το θέμα της λαθροϊλοτομίας, κύριε Βακρατζά, από πλευράς του αλβανικού κράτους, δηλαδή η λαθροϊλοτομία,
δυστυχώς συνεχίζεται. Και έχουμε δει πολλές φορές συλλήψεις. Πολλές φορές συλλήψεις από την αστυνομία. Κάτι το οποίο είχαμε εντοπίσει όταν ήμουν ξανά αντιπεριφερειάρχης στην πρώτη θητεία 11-14, είχε δημιουργηθεί ολόκληρο θέμα του πώς γίνεται μέσα στην ελληνική επικράτεια καθημερινά να γίνεται λαϊλάτιση του δασικού πλούτου της ελληνικής πλευράς. Έκανα και μια συνάντηση με τον αστυνομικό διευθυντή, τον κύριο Ζήκα Θωμά, της αστυνομικής διεύθυνσης Καστοριάς πριν λίγες μέρες. Το πρώτο αίτημα που τέθηκε λοιπόν είναι να δούμε σε συνεργασία με τη διεύθυνση δασών. Υπάρχει ένα μέρος στο οποίο οι Αλβανοί από την πλευρά τους έχουν πολύ εύκολη πρόσβαση, αλλά δυστυχώς από πλευράς της ελληνικής επικράτειας δεν υπάρχει καλή πρόσβαση, δηλαδή δεν έχει τη δυνατότητα η αστυνομία να μπορεί να πηγαίνει κοντά με αυτοκίνητο. Ζητήθηκε λοιπόν, ήδη έχει δρομολογηθεί μέχρι τέλη της εβδομάδας, περιμένουμε σε μια συνάντηση μεταξύ αστυνομίας, περιφερειακής ενότητας και δασαρχείου, να υποδειχθεί από πλευράς του δασαρχείου ποια είναι η καλύτερη χάραξη για να δούμε πώς μπορούμε είτε με δικά μας μηχανήματα είτε με κάποια εργολαβία σύντομα να δώσουμε τη δυνατότητα αυτό που λέμε της εύκολης πρόσβασης στο σημείο που λαθροειροτομούν τώρα. Αν μπούμε και στους χάρτες μέσω του Google που μου έδειξε ο αστυνομικός διευθυντής, πραγματικά είναι ένα θέμα το οποίο πρέπει να λυθεί άμεσα και θα πρέπει σίγουρα από πλευράς μας να γίνει γρήγορα αυτό που λέμε η διαδικασία της ευκολότερης πρόσβασης για να μπορέσουμε να αντιμετωπίσουμε μία και καλή το σοβαρό πρόβλημα αυτό της. Υπάρχουν αύξηση των αστυνομικών δυνάμεων σε εκείνες τις περιοχές που αντιμετωπίζετε το πρόβλημα. Τι σας λέει η αστυνομία? Η αστυνομία κάνει και με πολύ καλό τρόπο, επαναλαμβάνω, αυτό που επιτελεί να κάνει το ρόλο δηλαδή της αστυνομίας. Και εκεί στην παραμεθόρυο περιοχή δεν υπάρχει πρόσβαση, κύριε Βακρατζά. Είναι τόσο οργανωμένο το σύστημα από πλευράς των Αλβανών, δηλαδή επειδή μιλάμε για ορεινούς όγκους, έχουν τσιλιαδόρους, δημιουργούν κάποια πρόσβαση από τους υφιστάμενους δρόμους και το σημείο το οποίο λαθροειλοτομούν από πλευράς από την ελληνική επικράτεια μέσα στο ελληνικό κομμάτι, δεν υπάρχει καλή πρόσβαση. Το αίτημα λοιπόν είναι, επαναλαμβάνω, το οποίο θα λυθεί όσον αφορά σε συνεργασία με τη διεύθυνση δασών. Άμεσα να γίνει αυτό που λέμε η υπόδειξη από πλευράς του δασαρχείου ποιον κομμάτι θα πρέπει να χαράξει και να το υλοποιήσουμε εμείς είτε με δικά μας μηχανήματα είτε με εργολαβία. Παράλληλα, εκτός από αυτό το πολύ σοβαρό θέμα, συζητήθηκαν και κάποια άλλα θέματα που έχει να κάνει με τον εξοπλισμό τους, που έχει να κάνει, ξέρω εγώ, με κάποιες δυνατότητες απολύμασης σε περίπτωση που βρεθεί κάποιος από αυτούς που κρατούνται, γιατί μιλάμε για τρία τμήματα συνοριακής φύλαξης όπου έχουν και κρατήσει, ξέρω εγώ, αλλοδαπών προσφύγων. Αυτό ούτως ή άλλως γίνεται από αρχή της χρονιάς και κλείσαμε τη συζήτηση έτσι δίνοντάς του και λίγες μάσκες ατομικές. Είστε κοντά για μία ακόμη φορά στην ελληνική αστυνομία. Τώρα, κύριε Αντιπεριφερειάρχα, με αφορμή που σας φιλοξενώ, να κλείσουμε και με μια μεγάλη διοργάνωση, η οποία ξεκινάει από τις 14 Ιουλίου, από αύριο Τετάρτη, μέχρι και τις 18, το 87ο Πανελλήνιο Πρωτάθλημα Κοπηλασίας στην Καστοριά, στο οποίο αναμένεται να συμμετέχουν περισσότεροι από 700 αθλητές και αθλήτριες. Για πείτε μας, μια σπουδαία διοργάνωση για την Καστοριά, παρότι η πανδημία όμως για μία ακόμη φορά θα γίνει με τη στήριξη της περιφέρειας, της περιφερειακής ενότητας, της εταιρείας τουρισμού και του Δήμου Καστοριάς. Όπως πολύ σωστά αναφέρετε, με τη στήριξη τόσο της εταιρείας τουρισμού, της περιφέρειας Δυτικής Μακεδονίας και του Δήμου Καστοριάς, είναι ένα πάρα πολύ μεγάλο γεγονός αθλητικό για όλη τη Δυτική Μακεδονία. Για πρώτη φορά, μετά από πολλά χρόνια, γίνεται το Πανελλήνιο Πρωτάθλημα και ανδρών, γιατί το Πανελλήνιο Πρωτάθλημα ανδρών μέχρι και πέρσι, κύριε Βακρατζά, γινόταν στο Σχοινιά. Φέτος, για πρώτη φορά, λόγω και των συνθηκών, αποφασίστηκε από την Ελληνική Ομοσπονδία Κοπηλασίας να γίνει το Πανελλήνιο Πρωτάθλημα και των ανδρών, λέω, όπου θα συμμετέχουν 30 ναυτικοί όμιλοι από όλη την Ελλάδα και πάνω από 700 αθλητές. Για 5 μέρες, ξεκινάει αύριο, ήδη εδώ και 2 μέρες έχουμε δει έχουν έρθει σχεδόν, σήμερα έχουν έρθει όλοι οι κοπηλατικοί όμιλοι. Είναι ένα σπουδαίο αθλητικό γεγονός που αποτελεί διαφήμιση για όλη την περιφέρεια, επαναλαμβάνω, και για την πόλη μας, με μια πολύ και άψογη διοργάνωση από πλευράς τόσο της Ελληνικής Ομοσπονδίας όσο και σε συνεργασία με τους δύο ναυτικούς ομίλους της Καστοριάς και του Μαυροχωρίου. Είναι μια πραγματικά διαφήμιση και μακάρι να έχουμε πολλά τέτοια γεγονότα αθλητικά, πολιτιστικά, συνεδριακά, για να τονωθεί αυτό που λέμε το κομμάτι που αφορά την ελκυστικότητα στο κομμάτι του τουρισμού. Πολύ μεγάλο. Θα δούμε το επόμενο διάστημα και άλλες τέτοιες μεγάλες διοργανώσεις. Δηλαδή υπάρχει κάποιος σχεδιασμός για τον Αύγουστο, κύριε Σαββόπουλε? Σταματιστεί είναι το
το Run Greece, το οποίο τουλάχιστον, αν θυμάμαι καλά, η ημερομηνία έχει καθοριστεί μέσα στο Σεπτέμβριο και εφόσον το επιτρέψουν οι συνθήκες, είναι εξίσου ένα πολύ μεγάλο αθλητικό γεγονός. Το Run Greece, το οποίο συμμετέχουν κατά κύριο λόγο περισσότερο Δυτικομακεδόνες και Καστοριανοί. Εδώ μιλάμε τώρα για ένα άλλο αθλητικό γεγονός που ξεκινάει αύριο, από όπου θα συμμετέχουν από όλη την Ελλάδα 750 αθλητές. Σπουδαίο γεγονός. Το Run Greece είναι και κάποιες άλλες δραστηριότητες οι οποίες θα γίνουν μικρότερου μεγέθους και κλίμακος, όπως κάποιες έτσι διαδρομές περιπατητικές, κάποιες έτσι διαδρομές οι οποίες έχουν να κάνουν με ημιμαραθωνίους. Έχουμε πάρα πολλές προτάσεις και μακάρι να επαναλαμβάνουμε να μην έχουμε κάποια αρνητική εξέλιξη όσον αφορά την πανδημία. Και να... Αυτό ας ελπίσουμε και εμείς να πάνε όλα καλά. Τέτοιες όμορφες εκδηλώσεις. Η εικόνα είναι καλή στην Καστοριά τώρα με την πανδημία, κύριε Σαββόπουλε. Βλέπω ότι δεν έχουμε διψήφιους αριθμούς. Υπάρχουν και μέρες που είχαμε και μηδενικά κρούσματα. Τύπος και μηδενικό, ναι. Μάλιστα. Αυτό είναι από τα θετικά τουλάχιστον και έτσι να συνεχίζουμε. Σας ευχαριστώ πολύ για την παρέμβαση. Να είστε καλά. Καλό βράδυ, καλή συνέχεια. Ευχαριστώ και πολύ.